επαναλαμβάνω και λέω το Μην εξής. κάνετε άλλο πράγμα. Είσαι πραγματικά, εσείς τον έχετε ψηφίσει. Ναι, και μας Μπράβο, μπράβο, για αυτά που λέει. μπράβο. Ξέρετε εσείς τι έγινε. Γνωρίζετε. Τι γνωρίζετε. Το μόνο που γνωρίζουμε από την πρώτη μέρα που αναλάβετε, Ναι. απαξιωείτε την εταιρεία που έχουμε σήμερα. Εγώ. Εσείς προσωπικά, ναι. Εγώ. Να τα ακούσετε. Να τα ακούσω. Γιατί κάπου βεβαίως Για να τα πες μου ακούσετε. πώς. Αντί για καλημέρα στους κτηνοτρόφους, είπατε ναι. ορισμένα πράγματα που δεν έπρεπε να τα Τι ακούσετε. δηλαδή. Ή δεν σας έφερα να τα ακούσετε. Τι δηλαδή, να τα ακούσω. Έτσι Φέρε έρθω το. Μίλα. το κεφάλι του μάνα μας στον τρουβά. Για πες μου. Γιατί σήμερα φύγουμε και αύριο θα τα ακούσετε έτσι. Έλα, πες το λοιπόν. Μα εγώ γι' αυτό ήρθα εδώ. Αν μιλάς μόνο. Αρκετά ένα χρόνο μας πουλάτε. Μίλα λοιπόν. Προσωπικά εσείς ένα χρόνο Μίλα μας λοιπόν πουλάτε. τι είπα. Σας το ξαναλέω. Πες το τι είπα. Ότι πουλάς την εταιρεία στην Πες Ελλάδα. το. Ποια που δεν έχει ποια εταιρεία. Εγώ τι πουλάω. Αρκετά. Εγώ τι πουλάω. Ποιος τι πουλάει. Εγώ τι πουλάω. Αλλά με διώξτε σήμερα ή μετά από 20 μέρες τι θα γίνει. Επαναλαμβάνω και λέω το εξής. Μην πω καμιά βαρύτερη κουβέντα. Να πεις όσο βαριά Μα κοιτάει, θέλεις. γιατί κάπου- Όσα βαριά θέλεις. Αλλά δεν λες τίποτα όμως. Τι δεν λέω. Για πες τι έγινε. Αυτά που σας λέω δεν σας συμφέρουν. Ποια δηλαδή. Εσείς προσωπικά στα κανάλια τι Τι έχετε. είπα. Είχατε σήμερα. Τι είπα. Τι Ότι είναι και τις καθαρίες λες. Είπα. Και πάει και σήμερα γιατί με παράλαβε Τι και είπα, Τσουμπάνος. τι είπα. Και παράλαβε και Τσουμπάνος και μου λέει δεν δίνουν λεπτά. Τι είπα. Πώς το λένε τις καθάριες. Γιατί του πρώην Διοικητικό Συμβούλιο της Νέας Δημοκρατίας γιατί κάνει κλουδιά τραβική, κάνει κλουδιά τραβικούς. Μην τα πω ενός κουματός κρατάνε στο χωριό. Λοιπόν, δεν δίνουν καθάριση στους κτηνοτρόφους γιατί του πρώην μας χρέωσε 3,5 εκατομμύρια. Βγαίνουν ο άλλος παιδί και λέει 13 εκατομμύρια. Θα έπαιρνε ανάπτυξη του κτηνοτρόφου. Δεν σταματάτε να πούμε, δεν σταματάτε. Τι πράγματα να κάνουμε. Δεν σταματάτε. Εγώ ήμουν εκεί, του προηγούμενου παιδιά. Εγώ είπα τέτοιο πράγμα. Εγώ ήμουν εκεί. Εγώ είπα τέτοιο πράγμα. Τα αφεντικό σας, ξέρω τι του λέει. Κοιτάξτε να σου πω, εγώ αφεντικό δεν έχω, μόνο του Λευτέρου τον Κόντο έχω αφεντικό. Ποιος έβαλε εδώ να Ακούσεις λέει σου μιλάω. κάτσε τώρα, Ακούσεις μετά σου τα μιλάω. μένα. Ακούσεις σου μιλάω. Εγώ αφεντικό δεν έχω και σου λέω το εξής. Μπορεί να λες ό,τι θέλεις, αλλά εγώ αυτά τα οποία λες δεν τα είπα, ούτε τα υπερασπίστηκα ποτέ. Εγώ εκείνο που ήρθα να σας πω σήμερα είναι το εξής. Αυτά που λέει ο εκπρόσωπός σας είναι απαράδεκτα, είναι λάθος, δεν θέλω να τα πω αλλιώς. Επαναλαμβάνω, είναι απαράδεκτα και είναι λάθος. Παράδεκτα είναι αυτά που κάνετε εσείς εδώ και ένα χρόνο. Επαναλαμβάνω, απαράδεκτο είναι το ότι η εταιρεία αυτή πληρώνεται ακριβώς, παράγει δεν παράγει. Αυτό είναι Αυτό μας απιστία, πειράζει μας. έντιμη μέτρο Αυτό για μας μένα. πειράζει. Που Αυτό μας υπογράφει πειράζει. για να πληρώνεστε. Αυτό μας πειράζει. Το Γιατί θέμα είναι είναι το ένα εξής. εργοστάσιο Το θέμα είναι το εξής. 25 χρόνια Επειδή κερδοφόρο. ο στόχος και επειδή το πρόβλημα δεν είστε εσείς, εμείς θα εξακολουθήσουμε να το υπερασπιζόμαστε αυτό το πράγμα. Σας λέω ότι η εταιρεία, είτε η Δοδόνη, είτε η Ζωδό με την προέκτασή της, ανήκουν όχι σε μένα. Εγώ εκεί, όπως πολύ σωστά το είπες, είμαι τοποθετημένος. Ανήκουν σε άλλους. Αυτοί οι άλλοι που έχουν τις συμμετοχές είναι και ακριβώς. Αυτοί λοιπόν, επαναλαμβάνω, αυτοί λοιπόν θέλουν να τακτοποιήσουν αυτό το θέμα. Και εμείς, σαν πρώτη στο έργο, είπαμε να συνεχίσει η εταιρεία να δουλεύει. Το καταλαβαίνετε, ήρθα να σας πω. Με τι καθεστώς δεν μας είπετε. Εμένα δεν με ενδιαφέρει το καθεστώς. Οι εργαζόμενοι μας. Εσένα ξέρω ότι σε ενδιαφέρει από ποιον θα τα παίρνει. Οι εργαζόμενοι Αλλά μας. εγώ θέλω να τα παίρνει. Και παράλληλα είναι και ο Τζοβάνης. Από σου λέω, κοίταξε τώρα το κατάλαβα, το πιάσα από αυτά που λες. Γιατί δεν μιλάς για τους εδώ, μιλάς τώρα για σεξ, δεν μιλάς για πουλιά, μιλάς για άλλα πράγματα. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει τι λες. Με ενδιαφέρει να είσαι καλά, να έχεις την υγεία σου και κάνει ό,τι θέλεις. Εγώ πάντως, εκεί που είμαι, όπου είμαι και όπου ήμουν, πάλευα για αυτό το οποίο μου είχε ανατεθεί. Εμένα είναι. Έχουν βάλει στην Οδόνη για τα συμφέροντα της Οδόνης και τα συμφέροντα της Οδόνης θα τα υπερασπιστώ. Συμφέρον της Οδόνης. Να ξέρεις είναι η μακροημέρηση προκειμένου οι εγωπροβατοτρόφοι να μπορούν να έχουν που θα κουμπάνει τον πλούτο τους. Τα κόπια τους δηλαδή. Τώρα αν δεν είναι η Επαναλαμβάνω και λέω. Ήρθα εδώ να σας πω σήμερα ότι η προσπάθεια που γίνεται είναι να συνεχίσει η Ζωδό να εξακολουθήσει να ζει. Με άλλο καθεστώς. Επαναλαμβάνω. Πες το, με άλλο καθεστώς. Κοίταξε. Πες το, γιατί το λες. Επαναλαμβάνω και λέω. Πες το, Δεν με ενδιαφέρει το καθεστώς εμένα. Εσένα σε ενδιαφέρει ποιο θα είναι το αφεντικό
θα έχεις λείψιμο εκεί. Θα μπορείς να του μιλάς, θα μπορείς να κάνεις διάφορα. Αν αυτό είναι το πρόβλημα, δεν με ενδιαφέρει. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Σε πουλήσετε όλα. Λέω, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Σε πουλήσετε όλα. Εμένα δεν μου ανήκει τίποτα. Εμένα δεν με πρέπει να προσέξεις τα εμπόδια οφθαλμού. Εγώ επαναλαμβάνω και λέω το εξής. Με ξένο ποπό, μην κάνεις το... Δεν κατάλαβα, το απαξίωσε. Εγώ δεν απαξίωσα κανέναν. Εγώ δεν απαξίωσα κανέναν. Και δεν μπορεί να το βάλω και μέσα. Και προσέξτε, τι θα πω Δεν τώρα. μπορεί να το βάλω και μέσα. Ακούστε σου μιλάω. Δεν μπορεί να το λέω. Ακούστε σου Παρότι το μιλάω. απαξιώνω, παρότι το κάνω, Ακούστε παρότι σου δεν μπορεί να το μιλάω. βάλω και μέσα. Για άλλον μιλάς τώρα. Κατάλαβες, Για άλλον μιλάς τώρα και δυστυχώς. Αλλά Για επαναλαμβάνω, καλά κάνεις πες ό,τι θέλεις. Για Δεν με μας, αφορά. τα Εθνικά Συμβούλια, Δεν με έχουν αφορά. Συνέχεια, Λοιπόν, συνέχεια αυτά που είχαν υπογράψει τα ήρθα- προηγούμενα ήρθα δεν να μπορεί να σας τα πω- πετάξει εσύ. ήρθα λοιπόν Έτσι, να σας πω το εδώ εξής. σας κατηγορούμε αυτή τη στιγμή για Ήρθα να απιστία. σας πω, Έτσι. ήρθα να Εμείς σας πω, σας ζήτησα- κατηγορούμε για απιστία. Ζήτησα να σας δω και να σας πω ότι οι προσπάθειες που Μην γίνονται μιλάτε, μην είναι... κάνετε, θέλουμε να σας δώσουμε στο δίκη. Επαναλαμβάνω και Και λέω στη το θέση εξής. σας θα έρθουν οι Εάν Πακιστανοί. η δίκη Σας πειράζει δεν η είναι δουλειά. φράγκος, Όχι.